Μπορεί να ανεβαίνει ο λεβέντης μας, τάκ, καμαρωτός στα σκαλοπάτια. Μπορεί τώρα, να είναι μπροστά στην πόρτα, να σηκώσει το χέρι και να χτυπήσει το κουδούνι. Δεν μπορεί. Ο γιαούρτ σας, κύριε Αποστόλη! Όχι. Τι πάθατε, κύριε Αποστόλη? Τίποτα, καλέ μου Σαράβη, τίποτα. Υπάρχει κάτι? Όχι, κάτι οικογενειακό, τίποτα. Μπορώ να βοηθήσω? Νομίζω πως όχι, καλέ μου. Ευχαριστώ. Κυρία Ελένη, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλά είμαι κύριε Σαράβη. Δεν σας βλέπω καλά, τι συμβαίνει? Όχι, μην ανησυχείτε. Όλα καλά. Κύριε Αποστόλη, πού να το βάλω το γιαούρτι? Ακούμπησέ το, σε παρακαλώ, Σαράβη μου, στο περβάζι, να είναι δροσερό. Ωραία. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα, καλέ μου. Ευχαριστώ. Τώρα γιατί κλαις? Μπορείς να μου πεις γιατί κλαις τώρα? Εντάξει, ρε, ήταν το γιαουρτάς, τι να κάνω? Θα έρθει και ο Πέτρος. Θα έρθει. Και ο Πέτρος θα έρθει. Κοίτα κατάσταση. Θα έρθει. Έρχονται, όλα έρχονται. Ούτε εχμαλώτου σου λέει κρατάνε, ούτε τίποτα. Δεν καταλαβαίνεις εσύ. Τους αφοπλίσανε μονάχα και τους αφήσανε ελεύθερους. Μόνο που, πολλές φορές λέει, όταν περνάει η γερμανική φάλαγγα, αναγκάζονται να πηγαίνουν μέσα από τα χωράφια, γιατί δεν τους επιτρέπουν στον δρόμο. Αλλά μίλα, σταμάτα. Μην ανήσυχες. Θα έρθει και ο Πέτρος. Θα έρθει, θα το δεις.